δημιουργηθεί αυτό το θεατρικό έργο? Παλιά ιστορία. Πριν από 10 περίπου χρόνια, με τους νέους της σύναξης της Τετάρτης, που κάνουμε μελέτη Αγίας Γραφής, σκεφτήκαμε να κάνουμε αυτό το θεατρικό. Το ξεκινήσαμε, αλλά δυσκολευτήκαμε πάρα πολύ, διότι όλα αυτά τα παιδιά δουλεύαν σε 3 βάρδιες. Με αποτέλεσμα να μην είναι ποτέ όλοι στις πρόβες. Και έτσι το σταματήσαμε. Έκτοτε πέρασαν περίπου 7 έτη. Πριν από 3 χρόνια δώρισα στην αγαπητή μου τότε Γενοβέφα το βιβλίο του Αγίου Λουκά. Αυτό που έγραψε ο Επίσκοπος Αργολίδος, το γνωστό σε όλους μας. Και της λέω, Γενοβέφα, πάρε το βιβλίο αυτό, διάβαστο, και να σε φωτίσει ο Θεός και ο Άγιος Λουκάς και να κάνουμε ένα θεατρικό. Πέρασανε 2-3 χρόνια. Κάποια στιγμή έρχεται η Βέφα, φέτος αρχή της Μεγάλης Τεσσαρακοστής, και μου λέει, Πάτερ, είμαστε έτοιμοι, αρχίζουμε. Και φυσικά έδωσα την ευλογία. Τώρα ποιοι θα είναι οι ηθοποιοί? Η πρώτη μέριμνα της, η πρώτη ιδέα της ήταν να έρθουν παιδιά από αυτά με τα οποία συνεργάζεται σε άλλα θεατρικά. Εγώ βέβαια της επέμενα να συνεργαστεί με τα παιδιά εδώ των κατηχητικών, τα παιδιά του Αναλογίου, τα παιδιά του Ιερού. Αυτό είμαι σίγουρος και το είδα και στην πράξη ότι τη δυσκόλεψε πάρα πολύ τη Βέφα, όμως έγινε ένα καλό με όλη αυτή την ιστορία. Δέθηκαν τα παιδιά μεταξύ τους, γίνανε ομάδα και θα έλεγα ότι 6 μήνες περίπου είναι από τη μέρα που αρχίσαν οι πρόβες μέχρι σήμερα και όλο το καλοκαίρι μέρα παραμέρα κάνανε εδώ τα παιδιά πρόβες και πρέπει να εκφράσουμε έτσι ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ. Νομίζω είναι λίγο να ευχαριστώ και στη Γενοβέφα, διότι χάρη στη Γενοβέφα γίνεται όλο αυτό το θεατρικό. Δεν θα μπορούσαμε να το τολμήσουμε. Σας το λέω ότι το ξεκινήσαμε και δεν μπορέσαμε να το υλοποιήσουμε, αλλά και σε όλα τα παιδιά τα οποία παρόλο που ήταν ερασιτέχνες, από το πουθενά πήραμε τα παιδάκια, εν τούτης, το δουλέψαν πολύ καλά το θεατρικό και θα το δούμε και θα τους απολαύσουμε. Και έχουν και αυθορμητισμό. Βέβαια είναι έφηβοι. Η Γενοβέφα σε κούρασαν, το ξέρω πολύ καλά και σε αυτό το σημείο οφείλω να ζητήσουμε και συγγνώμη και από τους γείτονες, διότι πολλές φορές οι πρόβες τελείωναν και 1 και κάποιες μέρες και 2 τη νύχτα. Και αν σκεφτούμε ότι διανύσαμε καλοκαιρινή περίοδο που και τα παράθυρα και οι πόρτες στα σπίτια είναι ανοιχτά το βράδυ, σίγουρα κάποιοι ταλαιπωρήθηκαν. Και έτσι δημόσια οφείλω να ζητήσω συγγνώμη από όλους τους γείτονες εδώ, που φυσικά ήταν πολύ καλοί και κανένας δεν ήρθε να εκφράσει κάποιο παράπονο, αλλά εγώ αισθάνομαι την ανάγκη να ζητήσω συγγνώμη σε όλους τους γείτονες, αν τυχόν έτσι τους στεναχωρήσαμε. Και πάλι να επενέσω την προσπάθεια όλων των παιδιών που πολύ φιλότιμα εργάστηκαν για να μας χαρίσουν κάτι πολύ ωραίο. Να εκφράσω τις ευχαριστίες μου και στο Σεβασμιότατο Μητροπολίτη. Μας έδωσε την ευχή του, αλλά και τελευταία στην πανήγυρη του Πολιούχου μας του Αγίου Ιωάννου, τον περιμέναν όλα τα παιδιά του θεατρικού στην πόρτα εκεί του ναού και τα είδε και τα έδωσε ο ίδιος την ευχή του και την ευλογία του και με τη χάρη του Θεού μας υποσχέθηκε ότι θα είναι και εδώ στο θεατρικό να παρακολουθήσει και ο Επίσκοπος την προσπάθεια αυτή των παιδιών μας. Πού θα γίνει το θεατρικό και πότε? Το θεατρικό θα γίνει στον αυλόγυρο του ναού. 9, 11 και 12 Σεπτεμβρίου, 8.30 ώρα το απόγευμα, χωρίς βέβαια είσοδο, είσοδος είναι δωρεάν και περιμένουμε τον κόσμο να έρθει και να καταχειροκροτήσει την προσπάθεια των παιδιών αλλά και της σκηνοθέτριας της Γενοβέφας, η οποία έγραψε και το σενάριο και τη σκηνοθεσία. Παράλληλα βέβαια και με το έργο που υπάρχει στο διαδίκτυο του Αγίου Λουκά, μελετώντας και το βιβλίο, βλέποντας και το έργο, μας έβγαλε αυτό το πολύ ωραίο θεατρικό το οποίο θα απολαύσουμε όλοι.